Γιατί θα έπρεπε να μας απασχολεί ποια είναι η καλή φωτογραφία, τι είναι η καλή φωτογραφία. Από τη στιγμή που ο καθένας δημιουργεί με κάποιον διαφορετικό τρόπο, από τη στιγμή που η φωτογραφία σας θα φύγει από εσάς, ο άνθρωπος που θα τη δει, οι άνθρωποι που θα τη δουν, θα είναι στο δικό του σκοπισμό. Όταν ερχόμαστε εδώ, στο πλαίσιο να δούμε εμείς τη φωτογραφία μας, πρώτα εμείς θα τη δούμε και μετά θα την παρουσιάσουμε στους άλλους. Εκεί θα πρέπει να βάλουμε κάποια κριτήρια. Βλέπουμε αυτό που γνωρίζουμε. Αυτό που δεν γνωρίζουμε δεν το βλέπουμε. Αυτό δεν γνωρίζει το μάτι μας, έτσι το βλέπουμε. Αν έχουμε δει πάρα πολύ φωτογραφία, καλό είναι να δούμε πολύ φωτογραφία. Και δεν έχουμε κάποιον τρόπο να διαβούμε όλη αυτή την καλή φωτογραφία. Κατά συνέπεια θα ανεπαράγουμε ή θα προσπαθούμε να ανεπαράγουμε αυτό που θεωρούμε, αυτό που έχουμε μάθει σαν καλή φωτογραφία που μας έχουν διδάξει.